Παρέμβαση στις γειτονιές με προκηρύξεις, Αφίσα και τη Λεβόα πραγματοποιεί καθημερινά η Λαϊκή Επιτροπή Κορδελιού Ευόσμου εν ώψη της πρωτομαγιάτικης απεργίας. Ο λαός του Δήμου ανταποκρίνεται με ενθουσιασμό στις εξορμήσεις της Λαϊκής Επιτροπής, καθώς αναγνωρίζει τις ταξικές δυνάμεις ως τις μοναδικές που βρίσκονται στον δρόμο και αγωνίζονται για τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα. Θετικότατη είναι και η ανταπόκριση των επαγγελματιών του Δήμου, οι οποίοι με κάθε τρόπο εκδηλώνουν την υποστήριξη στη δράση της Λαϊκής Επιτροπής. Η Λαϊκή Επιτροπή του Κορδελιού Ευόσμου έχει οργώσει με την προκήρυξη για την Πρωτομαγιά τις γειτονιές και τους χώρους δουλειάς, καλώντας τους εργαζόμενους να αντιδράσουν, να βγουν στο δρόμο και να αντισταθούν, να παλέψουν για την ανατροπή αυτής της άπιας εξουσίας. Η Λαϊκή Επιτροπή Κορδελιού Ευόσμου καλεί τον λαό να σπάσει τα δεσμά του και να ανοίξει τον δρόμο για την εξουσία, την χωρίς εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Η Γραμματεία της Λαϊκής Επιτροπής Κορδελιού Ευόσμου καλεί τον λαό της περιοχής να βγει από το καβούκι που τον έχει βάλει η εξουσία των πλουσίων, να ξεπεράσει τον φόβο του και να πλαισιώσει τις γραμμές της για να ανοίξει εδώ και τώρα ο δρόμος του περάσματος της εξουσίας στα χέρια του εργαζόμενου λαού. Καλεί τον λαό να απευθυνθεί σε αυτήν χωρίς φόβο για τα ληξιπρόθεσμα χρέη στο δημόσιο ή στις τράπεζες, γιατί τα χρέη δεν τα δημιούργησε ο λαός παρά η εξουσία των μονοπωλίων. Οι εκατοντάδες χιλιάδες οφειλέτες, τα εκατομμύρια των ανέργων δεν είναι μπαταχτσίδες ή αργόσχολοι. Η Λαϊκή Επιτροπή τους καλεί να παλέψουν για την άμεση παραγραφή του μεγαλύτερου τμήματος των χρεών και για την ανατροπή της εξουσίας του κεφαλαίου που έφτασε το λαό στην φτώχεια και τη δυστυχία. Στη γραμμή της πάλης για την υπεράσπιση και της πιο μικρής κατάκτησης της εργατικής τάξης και του λαού. Να δυναμώσει η κοινωνική συμμαχία των λαϊκών στρωμάτων ενάντια στα μονοπόλια. Να ανοίξει ο δρόμος για πιο βαθιές αλλαγές. Να σηκώθουν ψηλά οι σημαίες του αγώνα, οι σημαίες της ταξικής πάλης, στον κόκκινο δρόμο των εργατών του Σικάγου και των αγωνιστικών παραδόσεων του λαού μας, συνεχίζουμε ανυποχώρητοι για την οργάνωση του λαού. Ζήτω η εργατική πρωτομαγιά. Όλοι με το πάμε στην απεργιακή συγκέντρωση την Τετάρτη 1η του Μάη στις 10:30 το πρωί στο άγαλμα του Βενιζέλου. Εργαζόμενων με το βήμα όνομος ομπλήτων και βασανίζεται από τη δικτατορία των μονοπωλίων. Να δυναμώσει το μέτωπο πάλης εργατών, υπαλλήλων του ιδιωτικού και δημόσιου τομέα, αυτοαπασχολούμενων, φτωχών αγροτών, γυναικών, στη γραμμή της πάλης για την υπεράσπιση και της πιο μικρής κατάκτησης της εργατικής τάξης και του λαού. Να δυναμώσει η κοινωνική συμμαχία των λαϊκών στρωμάτων ενάντια στα μονοπόλια. Να ανοίξει ο δρόμος για πιο βαθιές αλλαγές. Να σηκώθουν ψηλά οι σημαίες του αγώνα, οι σημαίες της ταξικής πάλης, στον κόκκινο δρόμο των εργατών του Σικάγου και των αγωνιστικών παραδόσεων του λαού μας. Συνεχίζουμε ανυποχώρητα για την οργάνωση του λαού. Ζήτω η εργατική πρωτομαγιά. Όλοι με το πάμε στην απεργιακή συγκέντρωση την Τετάρτη 1η του Μάη στις 10:30 το πρωί στο άγαλμα του Βενιζέλου. Τομέα αυτοαπασχολούμενων, φτωχών αγροτών, γυναικών, στη γραμμή της πάλης για την υπεράσπιση και της πιο μικρής κατάκτησης.